Παιδιά, 3 από τα picks που έχει πάρει η Bro δεν έχουν κερδίσει παιχνίδι. Γνώμη. Εδώ αν πάρει Σκάρνερ και Σετζουάνι και Poppy, δεν παίζεται versus Trundle. Φλεξάρει ότι θα μπορούσε να παίξει. Okay, ότι θα μπορούσε. Παίρνουνε Jax. Π.χ. Nidalee versus Trundle είναι πολύ καλό. Είναι πάρα πολύ καλό. Σας λέω, Nidalee, Kindred, Zed. Αλλά ξέρετε τι άλλο είναι πολύ καλό versus Trundle. Boys. Το οποίο δεν έχετε δει στο competitive. Είδατε το χαμογελάκι. Έρχεται. Και παίρνει Talon Jungle. Παίρνει Talon Jungle. Και οι άλλοι παίρνουνε Sen. Οκ, έχουνε, παιδιά, οι Bro αυτή τη στιγμή έχουν το πιο περίεργο draft που έχω δει στη ζωή μου. Sen, Zoe, Trundle, Lucian, Nami. Ενώ οι άλλοι παίζουν 4 power picks, τα καλύτερά τους picks. Και Talon Jungle. Ο Talon εδώ πηδάει από το pillar που κάνει ο Trundle και έχει one-shot γωνίες. Βέβαια ο Sen τον εμποδίζει λίγο, αλλά μπορεί να βγάλει απλά μετά το αντικείμενο, το Serpent's Fang. Είναι ok. Για να δούμε. Talon Jungle στον Oner. Και ξεκινάμε κατευθείαν με flash από τον Πόλου. Και δεν ξέρω αν αυτό είναι worth για την Nami, γιατί ο Rakan τώρα μπορεί να ξανακάνει engage. Δεν έχεις πάρα πολύ δύναμη στο να του κόψεις τον knock-up το οποίο κάνει. Θα είναι ενδιαφέρον. Spellbook Zoe λοιπόν. Το Spellbook δεν είναι ακόμα μπαφαρισμένο στο patch που παίζουνε. Είτε εδώ κατευθείαν trades, φίλε, πριν ο Lucian πάρει level 2, πριν πάρουν τα buffs. Παίζει με το mana, παίζει με το poke, έχει πάρει, ok. Αν και το electric αυτή τη στιγμή με το πώς είναι η ζωή παίζει να είναι πολύ καλό για τον patch που κάνεις. Hello Sasuke. Genji αν προλάβουμε, αλλά έχει μεγάλο break. Τα περισσότερα απλά, δηλαδή δείτε εδώ, Zoe first pick. First pick στο Sen. Second pick στο Nami. Αλλά πάλι. So it could mean that a possible gank angle could be there for either the Troll King or the Talon. Man, it's been such a long time since we've seen the Talon jungle. I remember when those changes first came in and Talon jungle became a thing. Το Talon Jungle θέλω να το πω στα φαρμάρι πιο πολύ από όλα. Γιατί δείτε τώρα ο Trundle είναι πίσω ήδη. Okay, ο Trundle είναι ένα camp πίσω. Τώρα πάει να ξεκινήσει τον Grom. Δεν πάει καν στα Wolves του, επειδή τα Wolves του παίρνουν πολλή ώρα. Αλλά ο Talon θα τελειώσει νωρίς, μπορεί να πάει για counter jungle. Γρήγορο recall στο bot lane. Η Ζάγια μπορεί να πάρει το long spot να έρθει πάλι στο lane. Δεν θες να δώσεις ποτέ οποιαδήποτε ευκαιρία στο Lucian να κάνει πράγματα. Ο Lucian παίζει με Electrocute. Electrocute Lucian, Airy Nami. Όσο παραπάνω damage γίνεται. We very quickly realized in the LCK that assassins are just not it. Kind of like how Canyon realized that a few days ago. Oh my god, Doran's gone back in. Has relatively low health. As Morgan. Doran κουβάλα μας ρε φίλε. Αν ποτέ πίστεψα σε κάποιον ήσουν εσύ. Μπορεί. Especially in 2021, my god. As alright, pulls over the sword, gets it empowered, but ακύρωσε το attack. Εντάξει, δεν νομίζω να έχει πολύ μεγάλη διαφορά. Πούστερε random, άργησες, αλλά είσαι εδώ. Μπράβο. By the way, boys, θα προλάβουμε και το πρώτο game των Genji. Αλλά το πρώτο. Ανάλογα πώς θα κρατήσει και αυτό, Λοιπόν, τελευταία φορά που είδαμε Zoe ήταν το 2023. Και το πήρε ο Bulldog. Ο Μπροκοκρόκο! Δεν έχει flash αυτός, το ξέρουνε. Πού πάει? Ζωνάρει τον Γκούμα, αλλά ο Γκούμα απλά γυρνάει για να παίξει ξύλο. Δεν έχει flash τώρα. Ο Μπροκοκρόκο νομίζω θα πάρει first blood. Το κάνει slow, μαζεύει AD. Μπαμ μπαμ. Κάνει barrier για να μην πάρει το kill Lucian, αλλά πάλι παίρνει το kill Lucian. Και ο Talon μπορεί να κατέβηκε πιο γρήγορος, έχει 31 CS, έχει να πάρει κι άλλο camp. Αλλά το kill θα πάει στο Lucian για αρχή hype με το first blood. Ήρθα να ρωτήσω γιατί ο Zeus έφυγε από T1. Θέματα με το συμβόλαιο, πήγε η T1 να τον κάνει low ball. Αυτός είπε no thanks, θα δω πού μπορώ να πάω. Βρήκε offers στους Clay, οι T1 άργησαν πάρα πολύ να κάνουν το επόμενο και απλά πήγε. Επίσης μείον είναι κανόνες.
significantly behind in CS as a result. I mean, it's 8 CS now. It was a little bit bigger earlier. Random! Μπράβο ρε φίλε, έτσι. Chase the bug. Yep. But it's still a relatively... Στο top, by the way, κανονικά ο Sen κερδίζει εδώ πέρα. Έχει πολύ καλά trades. Κάθε φορά που κάνει ο Jax ε, κάνεις W. Οπότε δεν μπορεί να τρέιντάρει γιατί το damage που βγάζει είναι το damage του ε και είναι μόνο το attack. Κοίτα, υπήρχε play όπου μπορούσαν να το καητάρουν μέχρι να έρθει ο Oner. Αν πετύχαινε το root, όντως θα μπορούσε, αλλά είχε και flash ο hype. Και τώρα το Lucian Nami έχει flash. Μπορούν να παίξουν επιθετικά πάνω στη Ζάγια και η Ζάγια αναγκαστικά σου απάρει γιατί ξέρει πως αν μείνει στο lane θα φάει πάρα πολύ ξύλο, κάτι που δεν θα αντέξει. Άρα φεύγει προς τα πάνω. Λοιπόν, Talon, 44 CS, ok, φαρμάρει σαν king. Δείτε εδώ, ο Trundle έχει 2 camps πάνω. Αλλά δεν πάει για αυτά, πάει για δράκο. Ο Oner ξεκίνησε bot side, αλλά δεν μπορείς να πας early gank. Θα μου πεις, δεν είχε flash η Nami, θα μπορούσαν να κάνουν commit, είχαν παίξει πολύ aggressive, αλλά στο competitive με το να πας για early gank. Έχουμε δει το clear όπου κάνεις ένα camp, κάνεις το blue buff. Μετά το blue buff τρέχεις bot, βγάζεις gank level 2 και μετά κάνεις recall για να καλύψεις το side σου. Γιατί στο competitive, ακόμα και kill να πάρεις στην αρχή, αν σαν jungler δεν καλύψεις το side σου το οποίο έχεις αφήσει open, θα φας ξύλο. Θα μείνεις πάρα πολύ πίσω, ο αντίπαλος έχει τα timer σου και μπορεί να σε abusari. Οπότε εδώ θα μπορούσαμε να δούμε ένα full clear gank bot recall επειδή παίζει versus Trundle. Αλλά είδαμε ότι ο Γκουμαγιούση επέλεξε να κάνει ένα πολύ early recall για να πάει να πάρει longsword. Οπότε το πώς το σκεφτόντουσαν ήταν διαφορετικό. Στα CS πάντως είναι πολύ κοντά, το Zoe είναι λίγο μπροστά, Closer έχει Ignite μέσα από το spellbook. Και τώρα είναι το swap στο swap γιατί οι άλλοι πηγαίνουν back, αλλά δείτε εδώ, ο Doran έχει πουσάρει wave. Αν θέλουν να ξανακάνουν swap, μπορούν οι 2-1. Βέβαια θα ανέβουν πάνω για να παίξουν τα voids, αλλά μπορείς να παίξεις voids. Κοίτα, υπάρχει ένα παράθυρο όπου ανεβαίνεις πάνω. Κάνεις fake out ότι παίζεις τα voids για να κάνει ulti ο Sen, τον αφήνεις να κάνει ulti και αφήνεις τον Jax να πουσάρει. Οπότε χάνεις voids, αλλά παίρνεις tower. The side of T1, and then you can play through sides really aggressively, even if you don't go like Hullbreaker, because you're Shen, and you know you can teleport in, so you can go deep in the side, and even if you don't have your teleport summoner spell. Random, χθες δεν προλάβαμε, ρε, το έλεγε και στο βίντεο με τη Hanma Live στο τέλος και πολλές φορές είπα ότι δεν προλάβαμε να δω T1 επειδή εκείνο πήγε 3 games. Πάλι πάει ο Μπρόκο Κρόκο να βγάλει gank, αλλά ξέχασε ότι ο Trundle είναι useless. Δηλαδή ο Trundle είναι από τους πιο useless junglers, αν απλά δεν κολλάει στο comp. Τι μπορεί να κάνει? Εξηγήστε μου λίγο, τι κάνει ο Trundle σε αυτό το game? Πάνε στον hype, φλασάρει, αλλά είναι μακριά ο Talon τώρα, δεν μπορεί να μπει τόσο εύκολα. Οριακό, οριακό. Πολύ οριακό. Ήταν λίγο πιο μακριά ο Talon, αν ο Talon προλάβει να κάνει το combo του, παίρνει το kill. Η Zoe ανέβηκε, αλλά ανέβηκε αργά. Ο Κρόκο έχει κάνει το ult του, οπότε δεν μπορεί να μπει μέσα και να γίνει πιο tanky, οπότε κανείς δεν πεθαίνει, απλά δεν είναι summoners. Και εδώ είναι όπου ο Sen, παιδιά, είχε ulti. Δεν το έκανε, είναι το σενάριο που λέγαμε. Αν ο Sen έκανε ulti top για να σώσει τον hype, χάνανε οι bro. Χάναμε. Γιατί ο Morgan ακόμα δεν έχει... Δεν έχει TP. Nice read, δεν έχει flash. Και το παίρνει ο Talon. Faker! Ο Faker γιατί μου κλέβει τα kills. Δώστε στον Talon ρε φίλε να στον μπολάρι να γίνουμε. Flash από τον Closer σε ένα πολύ κακό σημείο. Οπότε ένα chain κακών events. Χάνεις τον AD carry σου που έχει κάνει swap.
Το mid σου πρέπει να έρθει mid για να καλύψει το lane που πέθανε για να μην χάσει wave. Και το αντίπαλο AD carry είναι μόνο του στο top lane και φαρμάρει. Παρότι είναι πίσω στον gold είναι ζάγια. Γιατί δεν έκανε άρωμα. Εδώ δεν τον έσωσε με τίποτα, ρε. Εδώ ήταν dead. Δεν είχε flash, είχε πάει πάρα πολύ πίσω. Talon πάνω στο κεφάλι σου. Super dead. Να πήγε εδώ. Σκέψω ότι σταματάνε να βαράνε κιόλας. Να ρωτήσω αν το Talon ρίξει το παγωτό on time στο W ή στο E του να κάνει το κόβει. Το Trundle. Το κόβει στον αέρα. Είναι σαν να μπαίνει block να τους δάνε άδεια και δίπλωμα. We do need to go back to like the eclectic nature of this bro draft. A lot of it hinges on closer being really strong. Και τα δύο, αφού είναι dash. Και το βάζεις terrain μπροστά του, terrain το οποίο δεν μπορεί να πηδήξει από πάνω εκείνη τη στιγμή. Αλλά πρέπει να τον χτυπήσει το pillar. Το Sen μέχρι τώρα είναι 20 CS μπροστά, ανήμπορο να κάνει κάτι. Δεν τον έχουμε δει. Ludens για τον closer και βγάζει και item ο Hype, αλλά και ο Hype δεν είναι πολύ καλά σε CS. 85 σαν εκείνη που είναι στο 11. Ναι, πρέπει να το βάλεις την ώρα που είναι στον αέρα, το pillar. Επίσης αυτό το skin του Trundle είναι πολύ άσχημο. Το classic είναι. 20 πίσω. Αυτό είπα. Ο Sen δεν δουλεύει. Ο Trundle δεν δουλεύει. Το Lucian ανάμει ζωή πρέπει να βγάλουν το feed από την τρύπα. Πώς το έπες. Παιδιά, όχι, νομίζω ότι ακούσετε λάθος. Να το, τώρα το είδαμε. Έγινε αυτό που έλεγαμε πριν, αλλά πάλι το πιάνουν, πάλι το σκοτώνουν. Παιδιά, οι T1 έχουν πολύ καλό lean. Ο Sen μου δεν ήρθε, οπότε πρέπει να φύγω. Hype. Σε ένα turbo flank. Κοίτα, ενδιαφέρον play, αλλά βλέπουμε ότι η Zoe και με ulti Sen πάλι δεν μπορεί να ζήσει. Γιατί μπαίνει μέσα ο Faker, βρίσκει το δρόμο, ανοίγει το ulti και μετά το damage είναι πολύ. Άλλες πέρα ready. Random με PTA. Δεν παίζεται αλλιώς στο jungle, αλλά παίζονταν με το παλιό PTA που έδινε damage σε όλους. Τώρα αυτό δίνει damage στον εαυτό του. Στο competitive ο Trundle δεν έχει runes, αυτό είναι το πρόβλημα. Θέλει tempo, δεν μπορείς να παίξεις tempo εδώ πέρα. Έστω ότι παίζεις tempo, ποιον βαράς φάπες, πώς το στακάρεις. Ο Jax έχει το δεν θα παίξει ξύλο με τον Jax. Azir δεν πιάνεις, Rakan δεν πιάνεις. Ζάγια δεν πιάνεις. Talon δεν πιάνεις. Το tempo είναι άχρηστο. Ρε στο competitive δεν παίζουν Trundle που παίζει split push και ξύλο. Στο competitive το Trundle είναι μία λύση να κάνεις deny το αντίπαλο tank. Οκ, μπαίνει το tank, το κάνεις ulti, το ρουφάς, μπαίνεις εσύ μπροστά, τανκάρεις για πάντα. Οκ, και ταυτόχρονα βαράς Q, ένα Q θες για να μειώσεις τον damage του αντιπάλου. Γι' αυτό τώρα το Trundle, όταν το παίρνεις ρο 3 πάνω σε Azir Zaya Rakan, είναι το χειρότερο pick. Είναι το χειρότερο pick που μπορείς να πάρεις, τέλος. Παίξε με grasp. Ρε θέλανε AD jungler, αλλά όχι αυτόν. Δεν υπήρχαν οι άλλοι. Jin Zhao, Vi, Pantheon, Wukong ήταν εκτός. Αφήρι. Ρε, ο Trundle είναι πάγκακος. Στο competitive είναι πάγκακος. Παίζεται μόνο αν έχει ο αντίπαλος tank jungle ή αν θες να παίξεις Trundle top σε tank matchup πάλι. Οι άλλοι δεν έχουν ούτε ένα tank. Η μόνη ulti που αξίζει είναι πάνω στον Jax. Μόνο πάνω στον Jax, δεν έχει κάτι άλλο.
Για τώρα το game φαίνεται λίγο πιο κοντά από ό,τι είναι. Βέβαια, ο Oner δεν πηγαίνει full assassin. Πηγαίνει με Eclipse, λογικά θα πάει Cleaver, παίζει με Conqueror και μετά μπορεί να πάει και Death Stance, τέτοια πράγματα. Οπότε, χαλαρότητα. Ενώ ο Trundle πήγε Trinity πάρα πολύ ακριβό item, δεν πήγε με Sundered Sky. Και ξαναλέω, διαφωνώ λίγο με το Trinity. Πιστεύω ότι ο Trundle μπορεί να βαρέσει μία-δύο φάπες max σε κάτι fights τα οποία όπως θα παίζονται. Οπότε το Sundered Sky με τη μία φάπα crit Q, που αυτό είναι το playstyle σου, γι' αυτό παίζει PTA. Κάνεις μία φάπα. Θα έβαζε πολύ παραπάνω value και με το heal. Το Trinity είναι καλύτερο, ρε φίλε, νιώθεις ότι βαράς πιο γρήγορα, έχεις τα steroids γιατί στο competitive maxάρεις και δεύτερο ε, δεν ξέρω αν ακόμα γίνεται αυτό. Σέντε μπορείς να πάρεις και J4. Και ο J4 ήταν open. Αλλά παιδιά, πού είναι το damage, ρε φίλε, πού είναι το damage της bro. Ο Trundle δεν είναι το damage, ο Sen δεν είναι το damage, η Zoe δεν είναι το damage, ο Lucian είναι περίεργος. Πολύ κακό draft. Δεν μπορώ να το πω αλλιώς. Πάμε να δούμε τη συνέχεια του game. Oner εδώ παίζει επιθετικά, δέχεται ulti από τον Κρόκο Μπρόκο. Και εδώ, αυτό είναι καλό fight. Ο Sen έρχεται και τον σταματάνε. Τον σταματάει ο Azir με ulti. Οπότε ο Sen δεν έρχεται. Δεν υπάρχει ulti από τον Trundle, κρατάει αρκετή ώρα. Το Bubble πετυχαίνει, φλασάρει μακριά όμως ο Doran. Το Bubble το επόμενο τον πετυχαίνει και αυτό. Δύο Bubbles για την ομάδα των Bro. Φλασάρει ο Doran μακριά, φλασάρουν πίσω από την πλάτη του για να πάρουν ένα kill. Και εδώ ο Keria μένει low. Ο Faker τον έκοψε αυτόν, μπήκε μέσα και τον έκοψε. Εδώ ο Jax μου δεν έκανε πολλά, δεν πάτησε καν ulti. Και τι δεν πάτησε ulti? Περίεργο dash. Ο Γκούμα κάνει flash, το νεράκι είναι πάνω του. Ενώ το παπ! Ανταλλάζει όμως τη ζωή του, δίνει kill πάνω στον Faker και ο Faker έχω ακούσει ότι είναι καλός Azir. Είναι καλό παιχτάκι, τίμιο. Παίρνε πάνω του. Τον καντέμιασα στο replay. Closer μπορεί να πάρει κι άλλο kill, μπορεί μέσα στον Doran μαζί με τον Oner, μπορεί να πάρουν δύο πίσω και μετά το Talon μου είναι 1-0-3. Οκ, και τα μάτια μας είναι πάνω στον Talon. Στο 1-0-3 φαίνεται πάρα πολύ τίμιος. Τους κάνανε, παίχτηκε πολύ μεγάλο trade εδώ. Ο Lucian κάνει πολύ damage με το curling. Και μετά ο Doran μένει μόνος του. Αλλά τον πετυχαίνει το bubble και μετά είναι bubble γιατί μπαίνει μέσα και η Nami με flash. Και δεν τον σκοτώνουν γρήγορα. Εδώ αν σκότωναν γρήγορα θα είχαν φύγει πολύ πιο γρήγορα μακριά. Αλλά χαλάνε πάρα πολλά summoners για αυτόν. Και μετά στο mid επίσης ενδιαφέρον προσέγγιση εδώ. Πηγαίνοντας πάνω στον Γκούμα, φλασότατα για να τρεϊντάρει τη ζωή του με τα χέρια του Faker. Να παίρνουν το return kill. Αλλά μετά συνεχίζουνε φίλε, δεν σταματάνε. Δείτε εδώ το Zoe. Τσιπεράκος. Ο Keria είναι σε φάση I protect, I attack, I'm dead. Αλλά φιντάρω το top side μου. Ο Keria έχει βγάλει και μιχαλάκι τώρα για να βγάζει τις μπούμπλες. Ή το taunt. We continue the juggle. We're back to it feels like a solo queue game here. Yeah, it feels pretty wacky actually. Είναι πολύ ωραίο solo queue game. I think he's fine. I don't think they can collapse on him. Lucian δύο items, low damage build, από την άλλο closer πηγαίνει με το Horizon Zero Dawn. And available. Guma has his ult even though he doesn't have summers. I feel like this is just T1's prize and bro, we're going to trade it for a Rift Herald. Πώς λέγεται τώρα το item? Δεν λέγεται Horizon Zero Dawn, λέγεται Horizon Focus. It's so fun to watch. Oh, that thought. Oh, nice little electric proc there from Hype. It's so fun to watch. Το bubble της Nami είναι knock-up, αλλά είναι ιδιαίτερο knock-up. Είναι σαν το ulti της Nico νομίζω που βγαίνει με cleanse. Ουφ, nice pick. Να δω τα σχόλια που κάνεις για God τον Oner στο προηγούμενο game που λες τα πάντα. Φίλε, ακόμα και ένας θεός μερικές φορές κάνει λάθη. Αλλά ο Oner είναι ο GOAT σε αυτό το split. And then Hype looking for some damage there, and then they end up losing Palu in the end for the play. So T1 do end up getting the dragon. They deny the Herald. They maintain 2000. Ο Doran είναι σε καλό σημείο, φίλε. Doran τιμιότατος, στρατηγός. Και εδώ Oner δείτε τι κάνει, φίλε. Μπαίνει μόνος του και λέει μπαίνουμε. Και μπαίνουν όντως. Λοιπόν, έχουμε δει 3 Sen ulti.
Ο Σεν δεν έχει έρθει σε καμία από τις τρεις και στις δύο φορές το άτομο που έκανε ulti πέθανε. Αυτό το cooldown είναι 3 λεπτά. Ειδικά στην αρχή πριν το level 2 είναι 3 λεπτά. Οπότε 3 ulti είναι 9 λεπτά. Διώξαν τον Zeus γιατί ο Doran είναι πιο alpha chad. Δεν τον διώξαν, ο Zeus έφυγε μόνος του. Εγώ θα πω ότι ήταν και move statement από τον Zeus. Αν τα καταφέρει χωρίς το T1 που τα καταφέρνει, είναι ρε φίλο καλύτερος. But I don't know whether it does it now. Yeah, it doesn't seem like it's doing it right now. As they try to collapse on the faker and he just dashes away, doesn't have to flash. Λοιπόν, το Sen είναι τουρίστας, εγώ το ξαναπώ. Αλλά το Azir και το Zac σκυλάρουν, ειδικά το Azir είναι πολύ καλά στα gold. Η ζωή 2-2-2 και πάλι είναι πίσω. Λέω Random, από τότε που κάθομαι στο stream σου να ξέρεις ανέβηκα 2 division. Έτσι πάει φίλε μου. Βλέπετε stream, ανεβαίνετε div. Να βλέπετε πιο συχνά. Εγώ έπαιζα 2 division, εσύ φταίει ότι είσαι κακοπαίκτης, δεν φταίει το stream. Η TP έχει το ίδιο roster με πέρσι. Όχι, έχει το ίδιο roster με το προηγούμενο split όμως. Εδώ συντζάρουνε mid. Δεν θέλουν να αφήσουν το objective να πάει uncontested και παιδιά όποτε κάνεις objective είτε είναι Herald είτε είναι Δράκος πρέπει να πουσάρεις το mid. Ώστε τουλάχιστον αν ο αντίπαλος θέλει να πάει στο objective να χάσει ένα ολόκληρο wave και μπορεί να χάσει και το tower του. Είναι πολύ βασικό αυτό μέσα στο παιχνίδι. Εδώ το bubble το θέλουν πάρα πολύ να πετύχει γιατί πρακτικά δεν έχουν engage. Το engage τους είναι το slow από το Lucian, κάποιο pillar. Μπαίνει πολύ μέσα εδώ πέρα ο Doran όμως που θα δεχθεί ultimate από τον Trundle και αυτό ήταν μεγάλο misplay. Γιατί δεν μπορείς να το κάνεις αυτό versus Trundle, θα πεθάνει. Και ο Lucian του μια χαρά καητάρει. Κάνω να κλείνει τον Faker, δεν θα φάει τον bubble, μπορεί να φύγει μακριά. Εδώ να είπαμε, έχεις μία δουλειά. Να μην φας το ulti Trundle πρώτος, οι αντίπαλοι δεν έχουν engage. Μπορείς να το περιμένεις, αν και έχουν καλό poke. Θα μου πεις Νίρο, οι T1 έχουν engage. Έχουν το Rakan, έχουν τον Azir να μπαίνει μέσα με το flash. Οπότε μπορεί να είναι πιο αποφασιστικοί όταν έχουν τα cooldowns τους. Ειδικά όταν οι αντίπαλοι δεν έχουν cleanse που δεν έχουν. Τσακαλέ και εσύ κακός είσαι γι' αυτό. Είναι πολύ deep, είναι πάνω σε bubble όμως. Teleports are very, very hard to do into the middle of the enemy when there is a Zoe. But like, if there wasn't a Zoe, it would have been sick. Like, lock him in place. Paulo also has a really nice ult to follow up, or deny any follow up from T1 there when they do commit to killing the sleeping giant. Βέβαια το Talon το ήξερε το πάρουνε. And that's why we're saying like that wasn't alone enough, but they got the turret. Έβλεπα ότι μπορούσε από το στούντιο. 1,000 gold now the lead for T1 shrank a little bit to that last play. Ο Talon με cleaver. Αν ήμασταν solo και τώρα θα είχε 5 διαφορετικά lethality items για να μας τρέχει. Εντάξει, competitive έχουμε πει το lethality δεν δουλεύει πάντα, αλλά ξανακούω το Serpents. Το Serpents εδώ δεν είναι καθόλου κακό. Ο Talon δεν είναι περίεργο, είναι καλό. Θέλεις AD jungler που μπορεί να παίξει versus του Trundle. Και ο Talon είναι επιλογή. Είπαμε Talon, Kindred, Nafir αν ήταν open είναι ok. Θες Bruisers με mobility. One of their biggest win cons here because he is one of the most consistent damage dealers on this squad and does have a lot of upfront burst as well when we come to fighting for neutrals. Αλλά είναι περίεργο. Το παίρνεις όταν ακόμα και ο Zinzao και η Vibe είναι ok, η Mathups είναι down. Ω, ωραίο Sen μου παίρνει tower. Πάμε λίγο Sen grind. Wanting to get themselves soul point this time around as Doran on a great flank angle. Zoning sleep pretty good. Yep, Stand United gonna have to come in pretty soon, I think. A preemptive. Το Smite μπαίνουν πάλι μέσα. Η Zoe είναι πολύ προωθημένη η παλιά της, αλλά πεθαίνει ο Rakan. Το game είναι στο 24 και είναι even, μπαίνουν μέσα. Talon, δαιμόνιο εδώ. Oner μπορεί να πάρει το kill. Πηδάει μέσα ο Jax, πιάνει 2 stun, ξαναμπαίνει μέσα Oner. Πηδάει τον Tigo, κυνηγάει τον Hype, 2 ακόμα ότος, μπορεί να πάρει το kill. Έρχεται πίσω τον W, θα το πάρει αυτό. Είναι double kill, ξαναμπαίνει μέσα. Μαζί με τον Jax θα πάρουν το τέταρτο. Πάμε να δούμε το 5ο kill. Oner το θέλω, κάτω για μένα. Για μένα! Πόσο clean, φίλε! Πόσο clean το Talon, περίμενε λίγο. Ήτανε perfect σε αυτό το fight. Πήδηξε τείχους, έκανε engage, έκανε ulti, σκοτώνει έναν, γυρνάει στον άλλον. Jump. Super!
Το game ήταν even. Πάμε να δούμε πάλι replay. Hello, TK. Ο Δράκος είναι πανεύκολος. Καλή ulti ήταν από τον Kuma για να αποφύγει το taunt. Τώρα δεν έκανε ανάποδα, αλλά δεν πειράζει. Μετά δείτε εδώ. Πώς πηδάει και καθαρίζει τους πάντες στον W για να κόψει τις εξόδους στον μόνο δρόμο που μπορεί να φύγει ο άλλος. Και δείτε εδώ το pick balanced. Αφήνει W, πηδάει και τον τοίχο, αφήνει και ένα auto. Και βγάζει όντως Serpent's Funk, τρίτο αντικείμενο. Α, τώρα η Sen Ult είναι useless. Δεν το ρίχνει και το taunt. Παιδιά, in hindsight όλοι μπορούμε να σχολιάσουμε, αλλά όταν βλέπεις τον Sen να έρχεται πάνω σου με taunt, και δεν έχεις cleanse εκείνη τη στιγμή, πατάς ulti. Ναι, είδαμε ότι δεν το πέτυχε, το ξέρουμε. Αϊ! Και πάει mid. Ευτυχώς δεν φεύγει μακριά γιατί δεν θέλει να πάει μακριά από τον Baron. That side lane pressure that T1 were trying to collapse on Faker for just kind of ends up being a bunch of wasted members as Croc was now isolated. Yeah, he was trying to work out which direction he wanted to go, and Death Chamber, that's the way. Hey, there she is! Hey, hello! Tuesday comes fast and easy. It certainly does, because Το οδηγάει, το οδηγάει. Παιδιά, ακόμα και να στοχίσει. Εδώ το Herald έχει αλλάξει αυτό. Κάντο crash κοντά στο mid και πάλι θα χτυπήσει. Αζιράκος μπαίνει μέσα. Το προλαβαίνουνε. Το προλαβαίνουνε free. Καλή μπουμπλα πάνω στον Αζίρ. Τον κάρουνε cleanse, το smite έχει έρθει. Oner level 16 στο flank. Το stun είναι καλό, όχι το αστοχή. Οριακά το timing, αλλά δείτε τον Oner. Oh my god, το Talon κάνει takeover. Μ' αρέσει τόσο πολύ. Μ' αρέσει τόσο πολύ αυτό που βλέπω. Παιδιά, το θέμα είναι πως ο Oner το παίζει clean. Δεν είναι απλά ότι παίζει Talon, είναι ότι παίζει φοβερό Talon. Και το λύγουνε κιόλας. Πάμε για GG well played. Το MSI πότε είναι? Είναι τέλη Ιουνίου, παιδιά, σε 5 εβδομάδες περίπου. Wait, αυτό ήταν πάρα πολύ εύκολο. Το game πριν 6 λεπτά ήταν even. Και το έληξαν. GG. Good game, πρώτο, Talon μου άρεσε. Θέλω να το ξαναδώ. Επίσης, μην πικάρετε Trundle αν οι αντίπαλοι δεν έχουν δείξει τα picks τους. No! Θα παίξω κι εγώ Talon. GG. Well played T1, κέρδισαν το game και αυτό τους κρατάει τρίτη θέση που είναι το πιο σημαντικό. Το πιο σημαντικό ότι μένουνε στην τρίτη θέση.